κατά τη διάρκεια της δικτατορίας. Ναι. Σας βασάνισαν. Γιατί το έκαναν αυτό? Στη ζωή υπάρχουν διάφορα πράγματα. Υπάρχουν οι κακοί και οι καλοί. Οι κακοί είναι αυτοί που αναζητάνε το χρήμα, μόνο το χρήμα. Οι καλοί είναι αυτοί που θέλουν το καλό για όλο τον κόσμο. Και εγώ τότε ήμουν νεαρός, με ενδιέφερε κάτι να γίνει καλό για όλο τον κόσμο. Αυτό έκανα και είμαι περήφανος που το έκανα. Επειδή πιστεύετε για τη δημοκρατία. Η δημοκρατία είναι αφηρημένη έννοια. Η δημοκρατία είναι να είμαστε φίλοι μεταξύ μας. Και στο σχολείο και στην κοινωνία. Και ο ένας να αγαπάει τον άλλον, γιατί η αγάπη και η φιλία είναι τα βαθύτερες αξίες που υπάρχουν στον κόσμο. Λοιπόν, οπότε, εγώ πίστευα στην αγάπη και στη φιλία, αλλά πέσανε στους καρπούς και έγινε αυτό που είδα. Και είχατε άλλη γνώμη? Είχα άλλη γνώμη, και εδώ πάλι είναι πολύ ωραία ερώτηση σου. Κανονικά πρέπει να σεβόμαστε την άλλη γνώμη και με τα επιχειρήματα, με τον λόγο, αν διαφωνούμε, να πείσουμε τον άλλον ή να μας πείσει ο άλλος. Οπωσδήποτε ο καθένας από εμάς έχει διαφορετική γνώμη, γιατί τα χέρια μου τι έχουμε. Τα δικά τους δακτυλικά αποτυπώματα, όπως και τα δικά σας τα χεράκια. Όλα είναι διαφορετικά. Όμως τα δίνουμε. Δώστε έτσι και κάνουμε χειραψία. Δεν μας εμποδίζουν τα διαφορετικά χέρια, πρέπει να τα ενώνουμε. Τι γινόταν τότε? Το παιχνίδι πάει μαζί με το παιδί. Το παιχνίδι δεν είναι χάσιμο χρόνο. Από το παιχνίδι το παιδί μαθαίνει. Εμείς δεν μας αφήνουν να παίξουμε. Οπότε είναι φαντάζεστε να παίζεστε ωραία στην αυλή και να έρθει μια δασκάλα να σας δείχνει. Αυτό ήταν το φανταστό. Αντί για δασκάλα, στέλναν τα χωροφύλακια και μας έδαινε. Δεν μας αφήνουν να παίξουμε και να μεγαλώσουμε, να μάθουμε να αναπτυχθούμε. Πώς ήταν δηλαδή η ζωή στη Είναι σαν να είσαι σε μια αυλή και να μην σε αφήνουν να μπεις έξω στον δρόμο. Να μην μπορεί να παίξεις στην πλατεία, να μην μπορεί να πας να κάνεις μπάνιο στη θάλασσα, να μην μπορεί να πας σε ένα μαγαζί να ψωνίσεις, να πάρεις μια σοκολάτα. Είναι σαν να είσαι σε μια αυλή κλεισμένη. Κάτι σαν είναι φασισμός. Αν αυτό είναι φασισμός. Αυτός είναι ο φασισμός όταν δεν σε αφήνει να κάνεις αυτό που αγαπάς. Αυτός είναι ο φασισμός. Σου απαγορεύει αυτό που αγαπάς. Είμαστε τελειώς. Όχι. Νιώθω ένας κανονικός άνθρωπος, ελπίζω να γίνω σύντομα παππούς και να έχω γονάκια σαν και εσάς και αυτό θα μου δώσει μεγάλη ευτυχία και θα είναι το καλύτερο πράγμα που θα κάνει στη ζωή μου. Όχι λίγος, παππούς. Τι θέλει κάποιος να είναι πολίτης? Το λέτε στο βιβλίο σας ότι πρέπει να είμαστε πολίτες. Πολίτης σημαίνει ότι είναι ένας άνθρωπος που μετέχει στην πολιτεία και αποφασίζει μαζί με τους άλλους. Σε αντίθετα καθεστώτα, που είναι ο φασισμός, ο ναζισμός και πολλά άλλα, αποφασίζει ο αρχηγός, ο Φύρερ. Εδώ αποφασίζουν οι πολίτες και όλοι εμείς μαζί αποφασίζουμε για την τύχη μας χωρίς να έχουμε κάποιο αρχηγό. Όλοι είμαστε αρχηγοί και όλοι έχουμε μία ψήφο
και όλοι μαζί λέμε ποιο είναι το καλό. Σε σχολεία πρωτοποριακά και εσείς στην ηλικία σας κάνανε γενική συνέλευση και λέγανε τα παιδιά τι θέλουν. Φυσικά τα παιδιά δεν μπορούν να τα ξέρουν όλα, αλλά ξέρουν τι δεν θέλουν. Και προσαρμοζόταν η διδασκαλία σε σχέση με τις ανάγκες των παιδιών. Και αυτή ήταν η καλύτερη μαθητές. Το σώμα τυχείο αναφέρω. Τι πρέπει να κάνουμε μεγαλώνοντας για να φτιάξουμε έναν καλύτερο και πιο δίκαιο κόσμο? Και αυτή τη δύσκολη ερώτηση, καταρχήν πρέπει να έχουμε γνώση. Όσο στραβό και να είναι το σχολείο, κάτι μαθαίνουμε. Πρέπει να έχουμε γνώση. Όσο βαθύτερη γνώση έχουμε, τόσο καλύτερα καταλαβαίνουμε. Δεύτερον, να πούμε τι λέει η ψυχούλα μας, η καρδούλα μας. Δηλαδή, αν εσένα σου αρέσει να γίνεις χορεύτρια, αν εσένα ποδοσφαιριστής, αν εσένα να κοιτάς τη θάλασσα, αν εσύ αγαπάς το θέατρο ή εσύ αγαπάς τη μουσική, αυτό είναι που θα σας δώσει την προσωπικότητά σας και θα κάνει τον κόσμο καλύτερο γιατί κοιτάς τον εαυτό σας. Δηλαδή, κάποιο παιδί δεν πάει καλά στα μαθήματα και παίζει καλή μπάλα. Και λένε αυτός ο αχρήος μόνο μπάλα ξέρει να παίζει. Με κοίταξε, αύριο μπορεί να γίνει διεθνής παίκτης. Όλες είναι δουλειές. Οπότε πρέπει να δούμε τι ταλέντο έχουμε μέσα μας και αυτό να ακούσουμε. Ήδη από εσάς κάποιος ή κάποια από εδώ, κάτι να αρέσει περισσότερο. Μας αρέσει να ζωγραφίσει, ζωγράφισε. Δηλαδή, αν δεν δούμε τον εαυτό μας, δεν μπορούμε να αλλάξουμε την κοινωνία. Πιστεύετε ότι η χώρα μας έπαψε να υπάρχει πια έτσι για πλάκα? Πού το ξέρεις αυτό? Το διαβάζω. Δεν ξέρω πέφτω να σας ένα. Μιλάω, αναφέρεστε σε ένα βιβλίο που έχω γράψει, που λέγεται «Παράπλευρες καθημερινές αγωνίες» και που δεν είναι ειδικά για την Ελλάδα, αλλά αναφέρεται σε όλες τις χώρες του κόσμου και στις χώρες αυτές που έγινε μια συμφορά. Τι έγινε στην Παλαιστίνη, τι έγινε στη Συρία, τι έγινε σε τόσες άλλες χώρες, που παιδιά στην ηλικία σας γίνηκαν πρόσφυγες, χωρίς να έχουν κάνει τίποτα. Και αυτό συμβαίνει, δεν έχει φταίξει κανένας, αλλά είναι αυτοί που κυριαρχούν στον πλανήτη. Θα λέγαμε, υπάρχει στα παραμύθια, που είναι ο δράκος. Οι δράκοντες συμπερνάνε σήμερα τον κόσμο. Και χρειαζόμαστε ένα Γιώργη να σκοτώσει τον δράκο. Αυτά σαν παραμύθια, έτσι. Λοιπόν, όταν λέω η χώρα μου, κρατούσα να υπάρχει πια για πλάκα, είναι εσάς τα παιδιά μου, που δεν έχει κάνει τίποτα, σας στέλνουν σε στρατόπεδα προσφύγων. Και είναι πολλά, δείτε φωτογραφίες από τη Γάζα, από τη Συρία και από τις αφρικάνικες χώρες που μπορεί να μην ξέρετε τα ονόματά τους. Γι' αυτό λέω, ότι η χώρα σου πάνε γιατί οι δράκοντες, έτσι για πλάκα, την παίρνουν και σε διώχνουν. Άσχετα είναι σε παιδί ή γέρος. Γιατί εμείς θα μπορούσαμε όλοι, εδώ πέρα, να είστε γόνια μου και να μέναμε στην Ασσαλίδη στην Τουρκία. Πρόσφυγες. Τι είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα? Είναι εσείς να μεγαλώσετε σε ένα καλό σχολείο, σε ένα ελληνικό περιβάλλον, όταν μεγαλώσετε να βρείτε τη δουλειά που θέλετε να βρείτε και να μπορέσετε να κάνετε ό,τι σας αρέσει, όχι μόνο εδώ, αλλά σε όλο τον κόσμο. Αυτά είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα. Σήμερα βασανίζεται ανθρώπου. Δυστυχώς βασανίζονται σε όλο τον κόσμο. Και δεν είναι μόνο στις δικτατορίες, αλλά ακόμα και σε ανεπτυγμένες χώρες όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, τις θεωρούμε το πύργο της δημοκρατίας που δεν είναι,
Έχουμε το Κουαντάναμο, που εκεί πέρα οι άνθρωποι ζουν σαν τα σκυλιά. Τότε έγινε δικτατορία. Έχει και άλλες ιστορίες. Έχει πολλές δικτατορίες στην ιστορία, αλλά έχει και πολλές δημοκρατίες. Δηλαδή, η αρχαία Ελλάδα, ειδικά η Αθήνα, ήταν μια μοναδική δημοκρατία που εδώ και 2.500 χρόνια είναι ακόμα ζωντανή και όποιος λέει δημοκρατία εννοεί την αρχαία Αθήνα. Τι ήταν οι ανθρωποφύλακες? Οι ανθρωποφύλακες, εννοείς το βιβλίο, έδωσα το όνομα σε αυτό το βιβλίο που αφηγούμε πώς ήταν η κατάσταση στη φυλακή, από τους φύλακες, τους δασμοφύλακες που είχαν στη φυλακή. Οπότε τους είχαν δώσει ένα όνομα και τους λέγανε ανθρωποφύλακες, γιατί φυλάγανε ανθρώπους. Ήταν μια λαϊκή έκφραση που το είχα πάρει από συγκρατούμενους μου και μ' άρεσε η λέξη, γιατί δεν υπάρχει επάγγελμα να φυλάς ανθρώπους. Πρόβατα μπορεί να φυλάς, γουρούνια μπορεί να φυλάς, αγελάδες μπορεί να φυλάς, αλλά να φυλάς ανθρώπους. Οπότε η έννοια ανθρωποφύλακες μ' άρεσε και το έβαλε δίπλα στο βιβλίο. Να σας δώσω ένα φιλί. Αυτή είναι ερώτηση. Θα σας δώσω και η Ιωάννη. Μετά θα σας δώσω και εγώ ένα φίλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχω γράψει παιδικά παραμύθια. Οπότε μπορεί να έρθει καμιά φορά να σας πω κανένα στο λέω. Πολύ ευχαριστώ. Θα σας περιμένω. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας.